πρόσωπος των νοικιαστών να μπει πλαφόν στα ενοίκια. Δεν μπορεί να μπει πλαφόν σε ενοίκια, σε ιδιωτικά ακίνητα. Εγώ θεωρώ ότι η ελεύθερη αγορά δεν καταστρατηγείται. Δηλαδή, όπως και να είναι, ακόμα και μη ανακαινισμένα ακίνητα, αν δεν υπάρχουν άλλα, θα νοικιάζονται. Ναι, είναι αναμενόμενη αυτή η επίκληση στην ελεύθερη αγορά που έχουμε δει ότι δεν λειτουργεί ως ελεύθερη αγορά γιατί υπάρχει μία άνηση σχέση. Ο έλεγχος που μπορούν να έχουν οι εκμισθωτές πάνω στις τιμές των ακινήτων τους δίνει τη δυνατότητα να προβαίνουν σε παράλογες αυξήσεις. Ωστόσο, δεν είναι ελληνική καινοτομία τα πλαφόν στις αυξήσεις των ενοικίων. Είναι πάρα πολλές οι πόλεις σε πάρα πολλές χώρες όπου υπάρχει αυτός ο έλεγχος. Και το μοντέλο που εμείς προτείνουμε είναι το μοντέλο που ήδη εφαρμόζεται στην Ολλανδία με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Επομένως, όλη αυτή η επίκληση σε μια ελεύθερη αγορά, πέρα από το γεγονός της πραγματικότητας που αναιρεί αυτόν τον ισχυρισμό, μπορούμε να πούμε ότι βρίσκει εφαρμογή σε άλλες χώρες και άλλες πόλεις.